Okay, thank you very much, Lina. Now we're going to move from Tunisia to, from the ongoing Tunisian revolution to Egypt and the ongoing revolution there. Tarek Amr will be the next speaker. Tarek is a cyber activist from Egypt who has his own blog, who also tweets, and who is a contributor at the Global Voices online network. Καλησπέρα. Mainly I'm going to talk about the effect of social media on our revolution. Θα μιλήσω κυρίως για τις επιπτώσεις, για το αποτέλεσμα, τις συνέπειες των κοινωνικών μέσων στην επανάστασή μας. But let me first go back in past for about 2 years ago, and I'll mention two different cases about the mutual effect of social and traditional media. Αλλά θα αναφερθώ πρώτα σε κάτι που έγινε πριν από 2 χρόνια, σε 2 περιπτώσεις, σχετικά με την αλληλεπίδραση των παραδοσιακών και των νέων κοινωνικών μέσων. The first case, it was an Egyptian person who was raped by the policeman, and such cases are normally ignored by traditional media. Η πρώτη περίπτωση αφορά αφορά έναν Αιγύπτιο άνδρα ο οποίος βιάστηκε από την αστυνομία και τέτοιες περιπτώσεις συνήθως αγνοούνται από τα παραδοσιακά μέσα. But thanks to mobile phones and YouTube, bloggers kept, especially some blogger called Wael Abbas, kept on sharing this video on his blog on YouTube, and everyone was aware of the incident itself. Αλλά χάρη στα νέα κοινωνικά μέσα, στα blogs και στο YouTube, η υπόθεση πήρε δημοσιότητα. Ένας blogger ονόματι Wael Abbas. Wael Abbas δημοσίευσε αυτό το περιστατικό και ο κόσμος συνειδητοποίησε τι είχε συμβεί. And so the traditional media found themselves forced or obliged to mention such incidents that they were normally ignored. Έτσι τα παραδοσιακά μέσα υποχρεώθηκαν εκ των πραγμάτων να αναφέρουν αυτό το περιστατικό, το οποίο κανονικά θα το είχαν αγνοήσει. And finally, the one responsible for this incident was put into jail. Και στο τέλος, ο υπεύθυνος για αυτό το περιστατικό φυλακίστηκε. The other incident is the totally opposite of the first one. Το άλλο περιστατικό είναι, αφορά μια κατάσταση αντίθετη από αυτή που περιέγραψα μόλις. It was in 2009 during the World Cup, Football World Cup qualifications. And Egypt was having a football match against Algeria. It was held in Sudan. Το άλλο περιστατικό έγινε το 2009. Αφορά ένα match που έγινε στα πλαίσια του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Ποδοσφαίρου, ένα match της Αιγύπτου με την Αλγερία που διεξήχθη το Σουδάν. In fact, at that time, the traditional media kept on saying lies about the Algerian fans that they went there. Using thugs and armed people in order to kill all the Egyptian fans in Sudan. Και εκείνη την εποχή τα παραδοσιακά μέσα ασχολήθηκαν πάρα πολύ με αυτό φυσικά και έλεγαν για τους Αλγερινούς οπαδούς ότι είχαν όπλα και ότι σκόπευαν να σκοτώσουν τους Αιγύπτιους οπαδούς. And even us, as bloggers, we fell prey to those lies and start believing it and attacking the Algerian people. All during this time. Και ακόμα και εμείς οι blogger αρχίσαμε να πιστεύουμε αυτά τα ψέματα που λέγανε τα παραδοσιακά media και αρχίσαμε και εμείς να διαβάλουμε τους Αλγερινούς οπαδούς. And later on, maybe after 1 year, we realized that they were all lies and even the celebrities who appeared in the media and attacking and claiming that they were going to die during this match. It was all lies made by the media according to the orders of the regime.
Αλλά ένα χρόνο μετά συνειδητοποιούσαμε ότι αυτές οι φήμες ήταν όλες ψέματα. Ακόμα και οι διασημότητες που εμφανίστηκαν στα παραδοσιακά μίντια και ισχυρίζονταν ότι πρόκειται να τους επιτεθούν και συκοφαντούσαν τους οπαδούς της Αλγερίας, ανακαλύψαμε ότι λέγαν ψέματα. I know those cases might not be really related to the revolution itself, but I wanted to say that traditional and social media do affect and do have mutual effect on each other. Αυτά τα δύο περιστατικά ίσως δεν συνδέονται ακριβώς με την επανάσταση για την οποία θα μιλήσω μετά, αλλά δείχνουν ότι τα παραδοσιακά μέσα και τα νέα κοινωνικά μέσα αλληλεπιδρούν. Let's go now to the revolution itself, and let me focus first on the social media or social part of the media. Τώρα θα μιλήσω, θα περάσω στην επανάσταση και θα εστιάσω πρώτα στα κοινωνικά μέσα. In fact, social media has two different roles or two different effects. One of them is maybe I'd like to say to call it ongoing or a long effect that takes a long period or long time for it, like ongoing effect or. Αυτά λοιπόν τα νέα κοινωνικά μέσα έχουν ένα διτό ρόλο ή ένα διτό αποτέλεσμα. Η πρώτη πτυχή στην οποία θα εστιάσω είναι ότι το αποτέλεσμά τους αυτό έχει μια μακροχρόνια διάρκεια, μια συνεχή διάρκεια. For example, we have you can see new role models being appear on being befriended. You befriend them on YouTube and Facebook, for example. Let's say people who do demonstrate and go down an activist, they are now next to you. You speak to them directly. They share their stories and their experience with you all the time. Για παράδειγμα, μέσα από τα νέα κοινωνικά μέσα αναδεικνύονται νέα πρότυπα, νέοι ρόλοι, νέα μοντέλα. Μέσω του YouTube και του Facebook, ακτιβιστές, άτομα που συμμετέχουν σε διαδηλώσεις, τους οποίους μπορείς να τους δεις σχεδόν δίπλα σου και να μοιραστείς μαζί τους την εμπειρία τους. So, this viral effect made it like we all became activists by nature. I don't call myself activist, but by nature and being a content accompanied by activists all the time, I became an activist by nature, maybe. Αυτή λοιπόν η επίδραση των νέων κοινωνικών μέσων είχε ένα ευρύτερο αποτέλεσμα και κατά μία έννοια όλοι γίναμε ακτιβιστές. Εγώ προσωπικά δεν αποκαλώ, δεν θεωρώ τον αυτό μου ακτιβιστή, αλλά διαρκώς συνοδευόμουν από ακτιβιστές και κατά μία έννοια έγινα και εγώ ένας ακτιβιστής. Also, the geographical differences or the geographical location vanished or disappeared. The Tunisian people before their revolution came before ours, just like Lina, whose presentation came before mine. So they started sharing their experience with us and even how to fight tear gas with coke and washing your face with coke. They shared how to spread spray on police cars in order to make them blind and not be able to see you. Επίσης, ένα άλλο αποτέλεσμα ήταν ότι τα γεωγραφικές διαφορές, τα γεωγραφικά όρια εξαλείφθηκαν. Έτσι, στην Τινησία, όπου άρχισε πρώτα η εξέγερση και η Λίνα πολύ σωστά μίλησε πριν από μένα για την Τινησία, γιατί η Τινησιακή Επανάσταση προηγήθηκε. Οι Τινήσιοι, λοιπόν, σύντροφοι, μπόρεσαν να μοιραστούν τις εμπειρίες τους μαζί μας, να μας πούν, για παράδειγμα, πώς να αντιμετωπίζουμε τα δακρυγόνα, αλήφοντας το πρόσωπό μας με. Coca-Cola, λοιπόν, αλήφοντας το πρόσωπό μας με Coca-Cola. Ή, για παράδειγμα, πώς να ψεκάζουμε με σπρέι τα αυτοκίνητα της αστυνομίας, έτσι ώστε να τους τυφλώνουμε. And for sure, other than sharing with us their experience, they also shared with us hope and gave us hope in order to start our revolution. Και φυσικά δεν μοιράστηκαν μόνο τις εμπειρίες τους μαζί μας, αλλά μας έδωσαν και ελπίδα, έτσι ώστε να κάνουμε και εμείς τη δική μας επανάσταση.
Also, the revolution itself, you know, everybody calls it internet revolution because our revolution was started via a Facebook event. Και η ίδια η Επανάσταση, βέβαια, την έχουν αποκαλέσει πολύ η Επανάσταση του ίντερνετ, γιατί κατά μία έννοια άρχισε από το Facebook. And we also had in 2008 a civil disobedience, which was also arranged via internet, via a movement called 6 of April movement. Και το 2008 είχαμε κάποια κινήματα πολιτικής, ένα κίνημα πολιτικής ανυπακοής, το οποίο επίσης ξεκίνησε από το ίντερνετ, ήταν το κίνημα της 6ης Απριλίου. Although it didn't succeed very much, but it gave us indication that social media or internet, whatever it's Facebook or Twitter, has the ability to make some change in our lives or in our political life. Και αν και εκείνο το κίνημα δεν πέτυχε ακριβώς τους στόχους του, ωστόσο μας έδωσε μια ένδειξη για το πώς τα νέα κοινωνικά μέσα, το ίντερνετ, το Facebook, το Twitter μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την κοινωνική αλλαγή. But you know, it's called an internet revolution, but we experienced the first like 6 days of the revolution without having internet access at all in the whole country. Βέβαια, μπορεί η επανάστασή μας να την αποκάλεσαν την επανάσταση του ίντερνετ, αλλά τις πρώτες 6 μέρες της επανάστασης δεν υπήρχε καθόλου ίντερνετ σε όλη τη χώρα. Also, during the first day, there were no mobile phones. They all were switched off. The whole network was switched off. Επίσης, τις πρώτες μέρες της επανάστασης δεν λειτουργούσαν τα κινητά τηλέφωνα. So, we had an internet revolution, but without internet. Έχουμε λοιπόν μια επανάσταση του ίντερνετ, αλλά χωρίς το ίντερνετ. Also they call it youth revolution, but you can see this photo. I took this photo in Tahrir Square in maybe January 29th, and you can see this guy. I don't think he's really a youth. Επίσης, έχει ονομαστεί η επανάστασή μας, επανάσταση της νεολαίας. Αλλά ωστόσο, αυτό δεν είναι ακριβώς αληθές. Εδώ είναι μια φωτογραφία που πήρα από την πλατεία Ταχρίρ, στις 29 Ιανουαρίου, και ο άνθρωπος που βλέπετε εκεί δεν φαίνεται και τόσο νέος. Also, one more thing, the internet itself, like, we use the internet, but also the government use it after they block it for the first day, and when they realized that it was not going to succeed by blocking the internet, they started to use it in order to spread their own propaganda. Χρησιμοποίησαμε λοιπόν εμείς το ίντερνετ για την επανάσταση, αλλά το ίδιο έκανε και η κυβέρνηση από ένα σημείο και μετά. Στην αρχή προσπάθησαν να μπλοκάρουν το ίντερνετ, αλλά μετά συνειδητοποίησαν ότι αυτού του είδους προσέγγιση δεν πρόκειται να πετύχει και αποφάσισαν να χρησιμοποιήσουν το ίντερνετ για να διαδώσουν την προπαγάνδα τους. So it's really tricky if we can call it, if we can say that the internet is the one that started our revolution, or if our revolution would have started even without having an internet at all, if not even invented. Είναι λοιπόν κάπως προβληματικό να λέει κανείς ότι ήταν αποκλειστικά και μόνο μια επανάσταση του ίντερνετ, το ίντερνετ τα ξεκίνησε όλα και ότι αν δεν υπήρχε το ίντερνετ ή αν δεν είχε εφευρεθεί, δεν θα συνέβαινε η επανάσταση. But still we cannot deny its effect and how the uprising was spread all over the region and thanks to the new media. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορούμε να αρνηθούμε τις επιδράσεις του ίντερνετ, ιδιαίτερα στον τρόπο με τον οποίο η επανάσταση διαδόθηκε σε όλη τη χώρα χάρη στα νέα κοινωνικά μέσα. Also, right after the revolution, maybe in March the 19th, we had a referendum. There were some amendments on our constitution made by the army. Μετά την επανάσταση, στη συνέχεια, στις 19 Μαρτίου, διεξήχθη ένα δημοψήφισμα, όπου έγιναν κάποιες τροποποιήσεις στο Σύνταγμα με ευθύνη του στρατού. And there were huge debate across the whole global blogosphere and all over the internet about if people should accept those amendments or deny or refuse them, or if they should vote with yes or with no.
Και άνοιξε μια τεράστια συζήτηση στην μπλογκόσφαιρα και στο ίντερνετ για το αν ο λαός θα έπρεπε να αποδεχθεί αυτές τις τροποποιήσεις ή όχι. And you can see from the left-hand side, I've collected my friends' avatars or Facebook profiles. The ones in red are those who are going to vote with no, and the ones with green are for the ones who are going to vote with yes. Και βλέπετε στα αριστερά, έχω συγκεντρώσει τα avatar από το Facebook, από το προφίλ του Facebook των φίλων μου. Αυτοί που είναι με κόκκινο σκόπευαν να ψηφίσουν όχι και αυτοί που είναι με πράσινο σκόπευαν να ψηφίσουν ναι στο δημοψήφισμα. And you can see that the majority of them were the no ones. Yet after the referendum, the result was 77.2% of the people said yes to the referendum. Βλέπετε ότι η πλειοψηφία δηλώνει ότι θα ψηφίσει όχι, ωστόσο μετά το δημοψήφισμα το αποτέλεσμα ήταν ότι το 77,2% ψήφισε ναι. I know this is not a scientific way of doing statistics, but still can imply that what we see in the internet is not the whole world, it's not only the internet that's affecting people and that's doing the whole change. Φυσικά αυτού του είδους η στατιστική δεν είναι επιστημονική και μπορούμε να καταλάβουμε από αυτό ότι το ίντερνετ δεν είναι όλος ο κόσμος και ότι δεν επηρεάζονται όλοι από το ίντερνετ. I think it's all about the street. You have to pay attention that like 40% of the Egyptian people are illiterate. So what really had the maybe the internet was the spark that started everything, but later on the demonstrations themselves in the street were the ones that delivered the message to those who are not connected. Είναι πολύ σημαντικό να κοιτάμε και τι συμβαίνει στο δρόμο. Γιατί το 40% του Αιγυπτιακού πληθυσμού είναι αναλφάβητοι. Το ίντερνετ σίγουρα αποτέλεσε τον πρώτο σπινθήρα για την εξέγερση. Αλλά αργότερα το καθοριστικό ρόλο τον έπαιξαν οι διαδηλώσεις στον δρόμο, οι οποίες έδωσαν το μήνυμα στους ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν συνδεδεμένοι με το ίντερνετ. And that's why we believe that our task today is to try to deliver what is being discussed by the intellectuals all over the internet world or Twitter and Facebook and try to deliver such messages to people in the streets. Οπότε το καθήκον μας σήμερα είναι να μεταφέρουμε το μήνυμα, τις συζητήσεις οι οποίες διεξάγονται από τους διανοούμενους στο ίντερνετ, με το Twitter, με το Facebook κτλ. Στους ανθρώπους οι οποίοι είναι στο δρόμο, διαδηλώνουν στο δρόμο. Especially, just as Lina has said, the situation in Egypt after the revolution, yes, we do have hope, but still we have some stuff that were not very different from the era before the regime has failed, the regime stepped down. Και όπως είπε και η Λίνα, έτσι ισχύει και σε εμάς για την κατάσταση μετά την Επανάσταση. Ναι, έχουμε ελπίδα, αλλά ωστόσο κάποια πράγματα εξακολουθούν να είναι τα ίδια όπως πριν από την πτώση του καθεστώτος. So it's still, the revolution is not done yet, and I believe we just started it, and the fall of the regime is not the end of the story. We still have to learn and to experience how we will end up our struggle. Η Επανάσταση λοιπόν δεν έχει ολοκληρωθεί. Θα έλεγα μάλιστα ότι έχει μόλις αρχίσει. Η πτώση του καθεστώτος δεν είναι το τέλος αυτής της διαδικασίας, αλλά θα πρέπει να εξερευνήσουμε, να σκεφτούμε πώς ακριβώς θα πετύχουμε τους στόχους που θέλουμε να πετύχουμε. So, maybe I can refer to Malcolm Gladwell who wrote a book about how an idea can be spread across group of people. Malcolm Gladwell. Θα ήθελα να αναφερθώ στον Malcolm Gladwell σε ένα βιβλίο που έχει γράψει, όπου περιγράφει πώς μια ιδέα μπορεί να διαδοθεί σε μια ομάδα ανθρώπων. In summary, he divided people into three categories, mavens and connectors and salesmen. Maybe the mavens are the ones who just invent the idea, but still there have to be other people who spread it
to those who are not connected to those people who started it. Χωρίζει λοιπόν τους ανθρώπους σε τρεις κατηγορίες, τους μευτήρες κατά κάποιο τρόπο, μάλλον τους μεσάζοντες, τους συνδετήρες ας πούμε και τους πολιτές. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτή που επινοούν την ιδέα, αλλά αυτή η ιδέα θα πρέπει να διαδοθεί και στους ανθρώπους που, οι οποίοι δεν είναι συνδεδεμένοι. And we still need the same thing for those who can read to spread the ideas, their ideas to those who cannot read and those who are connected to spread the, their ideas to those who are not connected to the internet and the intellectuals to spread what they are thinking of to the masses. Έτσι λοιπόν οι εγγράμματοι πρέπει να, αυτοί που μπορούν να διαβάσουν, πρέπει να προσπαθήσουν να διαδώσουν τις ιδέες τους σε αυτούς που είναι αναλφάβητοι, που δεν μπορούν να διαβάσουν. Αυτοί που είναι συνδεδεμένοι με το ίντερνετ πρέπει να μεταδώσουν τις ιδέες τους σε αυτούς που δεν είναι συνδεδεμένοι και οι διανοούμενοι πρέπει να μεταφέρουν τις ιδέες τους στις μάζες. And finally, I have to thank you for the opportunity to talk about our pursuit for democracy in the country that invented democracy itself. Και τέλος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δώσατε να μιλήσω για την επανάστασή μας για τη δημοκρατία στη χώρα η οποία την επινόησε.